Ευκείς. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Γίνεται να πάεις εσύ τζαμί, να πάεις εσύ να κάτσεις τζαμί, γίνεται. Ναι, για να με φαίνεται και είναι καρέκ. Τέλει. Χρυσούε. Χαίρετε. Λοιπόν, είμαι ο Άδωνης Κωνσταντινίδης. Ξαναείδα σε κάπου, ήρθες σε κανένα event. Λοιπόν, δεν ήρθα σε event, ήρθα το πρώτο σου που γιόρτασε στην Πλατεία Ελευθερία, αλλά ξέρεις με διότι συνομιλήσαμε στο Messenger ίσως. Οκ. Λοιπόν, πριν τις εκλογές. Δεν θα πω ήταν που πάμε, αλλά... Οκ. εντάξει. Λοιπόν, έστειλα σου σήμερα ότι με θύμιση. Είμαι ο παππούς της υπόθεσης που είπε προηγουμένως, παρόλο που... Άσπρα μαλλιά, Παρόλο άσπρα που γένια. δεν το θέλουμε τούτο, δεν είμαι παππούς φιολεκτικά, αλλά είμαι άτομα μεγάλη. Είμαι... Απλώς να σου πω δύο πράγματα έτσι, να μην φάμε χρόνο για μένα, γιατί έχει σημασία. Όχι, όχι, δεν έχει πρόβλημα. Δεν είναι όπως κι άλλο, είναι άλλα. Σε ψηφίσω, ας σε μια παρεμβούσει. οργάνωση για άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, έτσι θέλουμε να Για τα παππούδες και δεν θέλουμε γιαγιάδες. να σου ονομάζουμε παππούς. Διότι εκτός από τους νέους, σήμερα βάση είναι 20% του πληθυσμού λόγω της γύρανσης κλπ. Εκτός από τους νέους που αντιμετωπίζουν πολλά προβλήματα, και η γενιά μας αντιμετωπίζει αρκετά προβλήματα λόγω της γύρανσης, όπως το ρατσισμός ο ηλικιακός, όπως οι νέοι κλπ. Θέματα με το κομπιούτερ που είναι εξοικειωμένοι και δεν μπορούν να συμβαδίσουν με την κοινωνία και πολλά άλλα. Δεν ήρθα όμως για τούτο μόνο. Θέλω να έχουμε προτάσεις πώς να διαφερθείς στο Ευρωκοινοβούλιο για αυτά τα θέματα. Υπάρχουν κάποια intergroups όπου δεν υπάρχουν επιτροπές. Υπάρχει ατζέντα για μια directive για τον ηλικιακό ρατσισμό κλπ. Εγώ όμως πέρα... Δηλαδή, για να καταλάβω να κάνω μια σαμαρή, είσαι κάτι σε τούτη ομάδα. Είμαι πρόεδρος. Είσαι πρόεδρος. Αλλά τώρα ήρθα επειδή προσωπική μου ιδέα. Πόσα μέλη εν τούτο. Έχουμε, επειδή ασχολούμαστε και λίγο με τα social media, έκαναμε ένα γκρουπ στο τούτο και έχουμε 3.000 μέλη. Αλλά ως οργάνωση γραφτήκαμε τώρα. Και υποστηρίζετε τα δικαιώματα των μεγαλύτερης για μια ηλικίας κοινωνία ανθρώπων. νήσιν κλπ. Υπάρχουν και ευρωπαϊκοί οργανισμοί όπως το HU Europe κλπ. Που κάνουν πολλή δουλειά στο τούτο. Και μάλιστα εισηγήθηκα σου όταν είπες ποιο γκρουπ να πάει τώρα στη Βρυξέλλες, αφού πήγα στους νέους να πάρει και του. Οπότε Είδα το comment. Ναι, ευελπιστούμε στην επόμενη. όχι, επειδή ήταν που τα πιο like comment να πάρω, επειδή πήρα μαθητές, τώρα να πάρω και γέρους. Ναι, αλλά είπες ότι να πάρεις μόνο γονικές και λοιπά. Ναι, περίμενε τώρα. Εφέραμε 4 γκρουπos τώρα. Το πρώτο ήταν μαθητές. Το δεύτερο ήταν οι μαμάδες που είναι πολύτεκνες και περάσαν πάρα πολλά ωραία. Το τρίτο είναι άτομα που εκπίσαν τα σπίτια τους. Το τέταρτο είναι καινούργοι γεωργοί και που το καινούργιο χρόνο να φέρουμε λογικά ηλικιωμένους. Είπα ότι ο οργάνωση μας μπορεί να βοηθήσει και λοιπά. Τώρα είμαστε στην οργάνωση που συμμετέχουμε και στην αυτή. Τώρα, απλώς να πω ακόμα ένα θέμα και σκέφτομαι να κάνω αίτηση για να με προσλάβεις. Εγώ ασχολούμαι, ειδικεύτηκα πριν να μνημονεύω το χρόνο στην Ευρωπαϊκή. Είμαι οικονομολόγος, ειδικεύτηκα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δούλευκα 30 χρόνια στην κυβέρνηση, αλλά δούλευκα. Για θέματα Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο τέλος ήμουν και υπεύθυνος για τα ταμεία και προγράμματα, αλλά έκανα και στην προηγούμενη προεδρία και έχω εμπειρία να έρχομαι στις Βρυξέλλες, αλλά έμεινα και στις Βρυξέλλες 2 χρόνια. Και έχω εμπειρία στο Ευρωκοινοβουλίο με τους τριλόγους, έκανα εγώ τρίλογο κλπ. Λοιπόν, μου, σκεφτείτε να βάλεις υποψηφιότητα με το από τις άμεσες δημοκρατίες. Σκέφτηκα, αλλά ακόμα σκέφτομαι εδώ. Ότι είμαι λίγο μεγάλος ακόμα. Είσαι λίγο μεγάλος. Μα θέλουμε μπούλες. Ναι, πιστεύω ότι... και μητσούς με να χώνεσαι. Πρέπει να έχει ενεργού. Είμαι υπέρ της νεολαίας, αλλά πρέπει να υπάρχει... Η Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα προωθεί η Επιτροπή με λίγη δυσκολία το intergeneration, τη διαγενειακή διάλογο. Διότι υπάρχουν και από τις δύο πλευρές στερεότυπα κλπ. Όμως για να μην με σηκώσουν το χέρι του. Ήθελα να σου βάλω. Εγώ έγραψα 7 θέματα, αλλά στα γλύωρα τηλεγραφικά. Είναι με θετικό ατζέντα, θετικών τρόπων, δηλαδή δεν θέλω να έρθω ως γέρος και να σου πω πρέπει να κάνεις τούτον κλπ. Απλώς τα 7 θέματα είναι εισηγήσεις για να είναι πιο αποτελεσματικός, κατά τη γνώμη μου, και πιο ωφέλιμος στους πολίτες της Κύπρου ως ευρωβουλευτής. Αλλά να πω και θέλω να πω πολλά για την άμεση δημοκρατία. Εγώ πιστεύω στην άμεση δημοκρατία, είναι πολλά καλό και ο φίλος μου ο Λαούρης είναι πολλά καλό και πρέπει να πιάσει το βιβλίο του. Λοιπόν, το ένα θέμα είναι ότι, όπως είπε και ο κύριος προηγουμένως, πρέπει να εστιάσει στο Ευρωκοινοβούλιο πιο πολλά πάνω σε θέματα κοινωνικά και οικονομικά. Έχει πάρα πολλά θέματα
όπως η ενεργειακή φτώχεια, η φτώχεια, η ακρίβεια, η στέγαση κλπ. Παρά σε θέματα, ξέρεις, για 3 θητείες οι ευρωβουλευτές μας πήγαιναν και θέλαν να μπουν στις επιτροπές εξωτερικής αυτής, Τουρκία, Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεν βρίσκαμε ανθρώπους στις επιτροπές που είναι πολλά σημαντικές, ας πούμε, γι' αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι αποφάσισες να μην μπεις σε πολιτική ομάδα. Σέβομαι εδώ και καταλαβαίνω τους λόγους και έκαμε και μέσα στο application αυτό. Όμως, που την άλλη άκουσα σε να λέει ότι να κάνεις ομάδα, που είναι πολύ καλό, αλλά να είναι κάπως μονοθεματική. Δηλαδή, και όμως σας ενώνει ότι θέλετε ειρήνη, που είναι να επανέλθω στο θέμα της Ρωσίας. Η μονοθεματική δεν περπατά, διότι πρέπει γι' αυτό χρειάζεται να κάνετε μια ατζέντα η οποία δεν πιστεύω ούτε εγώ, συμφωνώ μαζί σου, ότι ξεπεράστηκε το αριστερά-δεξιά, αλλά υπάρχει ακόμα η πρόοδος και η συντήρηση. Δηλαδή, εσύ πιστεύω με το ότι λαλείς, θέλεις την πρόοδο, θέλεις να αλλάξει ο κόσμος, θέλεις να αλλάξει το σύστημα και θέλεις να αλλάξει ο κόσμο. Άρα, έχεις πράγμα. Όπως πήρες θέση για την. Και λαμβάνω το δεύτερο μου σημείο, ότι πρέπει να έχει μια ατζέντα με θέσεις προοδευτικές. Συμφωνώ ότι οι παλιές θέσεις κλπ. Πρέπει να αλλάσουν, όμως πρέπει να είναι προοδευτική ατζέντα, δηλαδή που θέλει την πρόοδο. Όχι, ας πούμε, από τους άκρους αριστερούς και άκρους δεξιούς που θέλουν ειρήνη, επειδή θέλουν ειρήνη, υιοθετείς και τα άλλα. Εν τούτον το άλλο. Ένα λεπτό να σχολιάζω, επειδή να απολύνουν μετά. Ναι, αλλά να μην με κόψουν, θέλει να τα βόλα. Θέλει να τα βόλα. Τα βόλα και θυμήθω τα. Όχι, νομίζω καλύτερα να σχολιάζω. Ένα λεπτό. Δύο πράγματα που είπες. Το πρώτο είναι ότι είμαι ανεξάρτητος ευρωβουλευτής και ότι ασχολούνται πολλά οι ευρωβουλευτές μας τόσα χρόνια μαζί με την Τουρκία και μπαίνουν στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας κτλ. Που έχεις δίκαιο, ένα μεγάλο φόκους των ευρωβουλευτών και ένα άσχημο που είναι να μπουν κυρώσεις στην Τουρκία κτλ. Αλλά εγώ έφτιαξα. Καταρχήν που τους ανεξάρτητους είναι σημαντικό να πω έχω τις παραπάνω επιτροπές που είμαι περήφανος. Ως μέλος ή ως μέλος? Έχω 3 επιτροπές που είμαι full member και μια επιτροπή που είμαι substitute. Έχω 4 επιτροπές και έχω και 3 delegation που είμαι στην Αφρική, είμαι στην Ευρωπαϊκή, στην Euronest και στην Κίνα. Που έχουμε 3... με ποιες χώρες κάνουμε σχέσεις και τα λοιπά. Και τούτον κατάφερα να το κάνω λόγω του ότι κάνω καλά negotiations, φιλίες και τα λοιπά. Κάποιοι ευρωβουλευτές που δεν ασχολούνται καθόλου με το Ευρωκοινοβούλιο. Αλλά είναι επιτροπές σε εσωτερικό θέμα. Κάποιοι ευρωβουλευτές που δεν έρχονται στο Ευρωκοινοβούλιο. Πάντως ρε παιδιά, δώστε μου την εμένα, δώστε μου την εμένα. Και κατάφερα. Κάποιοι Γερμανοί που μου έδωκαν πολλά πράγματα, ευχαριστώ τους. Και τώρα είμαι σε 4 επιτροπές. Οι 4 επιτροπές, μια από τούτες, δυο από τούτες είναι πολλά σημαντικές για τα πράγματα που λαλείς. Πρώτα είναι η Regi Committee. Είναι Regional Development. Ναι, έπιασα τη. Λόγω του ότι έρχονται πολλά κονδύλια που μπορούν να έρθουν στην Κύπρο. Και έχουμε ειδικό έτοιμο ως Κύπρο και να σου τα στείλω. Η άλλη επιτροπή είναι η επιτροπή αναφορών που και εκείνη μπορεί να κάνεις για οποιοδήποτε πράγμα θέλει. Και η άλλη επιτροπή μου είμαι για το budget control, budgetary control. Να θεωρείς το που πάει τα λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να θεωρείς αν είναι καλά ή κακά. Ναι. Και η άλλη επιτροπή που είμαι για τα social media, για τη δημοκρατία. Ναι. Κάποιες επιτροπές για το πράγμα. Χαίρομαι, διότι ήταν να σου ζητώ τη Ρέτζη. Η μια η οποία έχει πάρα πολύ και Κύπρος ως νησί. Έχει ιδιαίτερες ανάγκες και κάναμε πολλές φορές έτοιμα. Και ήδη μέσα από τη Ρέτζη κάναμε τροπολογίες που έφεραμε λεφτά στην Κύπρο. Τώρα ακριβώς είναι να γίνει, όπως ξέρεις, το νέο χρηματοδοτικό πλαίσιο το 7 χρόνο. Ναι. Το financial framework. Πώς σημαίνει να αξίζω το καινούριο MFF, παιδιά, κάθε 7 χρόνια αποφασίζεις τον budget της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα επόμενα 7 χρόνια που είναι να πάει. Πού είναι να πάνε τα λεφτά, σε ποιους τομείς και λοιπά. Και πολλά καλό να εστιάσεις και τώρα που είναι η Προεδρία, τώρα το 26, κάνουμε την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για 6 μήνες. Κάθε 6 μήνες αλλάζει και πιάνει την άλλη χώρα. Μπορούμε, και επειδή κοντεύει το MFF που είναι να πάνε τα λεφτά, μπορούμε να
να τα διανέμουμε με τον τρόπο ώστε να πιάμε παραπάνω ως Κύπρος για τα νησιά και τα λοιπά. Πρέπει να παίξουμε πολλά έξυπνα. Είναι πολλά καλό και πρέπει αν βρει συμμαχίες. Είπες και για την ομάδα που είμαι στο Ευρωκοινοβούλιο, να σχολιάσω και λίγο τζαμέ, ότι είπες είμαστε μονοθεματικοί. Όπως μου εφάνηκε. Όπως το εξηγώ και εγώ, ότι μας ευνώνει ότι θέλουμε να σταματήσει ο πόλεμος στην Ουκρανία και ο πόλεμος στη Γάζα κτλ. Αλλά δεν είμαστε μονοθεματικοί. Ξεκινούμε και δουλεύουμε και σιγά σιγά μαζί, επειδή ακόμα να δημιουργηθεί τον γκρουπ και να βρούμε και την οικονομική πολιτική μαζί. Σωστό. Και σχηματίζουμε μια όλοθεματική άποψη. Πολλά καλό του δω, εάν κάνεις μια και είσαι αρχηγός. Και είμαι σοκαρισμένος ότι άλλοι ευρωβουλευτές που έχουν 20 χρόνια εμπειρίας, 30 χρόνια ευρωβουλευτές δεχτήκαν να είμαι εγώ μπροστά. Και τούτον πετύχαμε το, είμαι ένας από τους προηγέτες, πετύχαμε το λόγω των social media. Επειδή θέλουν προβολή, θέλουν άτομα που μπορούν να επικοινωνούν το έργο τους προς τα έξω και γι' αυτό δεχτήκαν να μπορούν. Επειδή είδα άτομα που πριν ήταν λίγο προς ακραίες καταστάσεις, ακραία αριστερά, ακραία δεξιά, οι οποίοι συμφωνούσαν ένα θέμα. Λοιπόν, και έχουμε στο πιο controversial, ήταν στο ελληνικά. Πώς το λέμε ελληνικά. Λοιπόν, controversial καταλάβαμε εμείς. Όχι, για να μην λαλήσω ότι μιλούμε αγγλικά. Λοιπόν, είναι το θέμα με τη Ρωσία. Εμένα η θέση μου είναι ότι διαφωνώ μαζί σου, παρόλο που είμαι υπέρ του να γίνει ειρήνη, διαφωνώ ότι η εισβολή, εμείς ως Κύπροι, ό,τι και να γίνει πρέπει να την καταδικάσουμε. Δηλαδή, είναι καταδικαστέα. Άλλο να την εξετάσει ιστορικά. Καταδικάζω την εισβολή. Έγινε εισβολή. Έγινε εισβολή, ναι. Καταδικάζω την εισβολή. Δηλαδή, καταδικάζουμε την εισβολή. Και όχι μόνο καταδικάζουμε, δεν είναι όπως είπε ο φίλος ο Σάξ, ο καθηγητής, ότι έχουμε ρωσοφοβία. Δεν είναι έτσι. Διότι και εγώ έτσι νόμιζα ότι νομίζαν η Πολωνία και οι βαλτικές χώρες ότι τα κατέχονταν από μια φοβία. Ενώ τελικά δεν ήταν έτσι, διότι ο Πούτιν δεν μπορεί να θέλει να διαλύσει, να έρθει στρατιωτικά, αλλά να διαλύσει την Ευρώπη. Και πρόσεξε, 10 χρόνια χαϊδεύκαν το. Δηλαδή, έκαναν τον άξονα για το natural gas. Έκαναν επιτροπή, αν δεν το ξέρεις, του ΝΑΤΟ Ρωσίας. Έκαναν πολλά πράγματα υπέρ του και δεν ακούαν της Ουκρανίας. Εγώ βρέθηκα ως σύμβουλος στην Ουκρανία μετά το 2014, που άλλοι ονομάζουν επανάσταση, άλλοι ονομάζουν πραξικόπημα. Ναι, υπήρχε εθνικισμός που ένα μέρος, αλλά κατανοητός που μιας πλευράς, διότι θέλαν να μην έχουν σχέση με τη Ρωσία. Τώρα, τούτο με το ζωτικό χώρο, που λέει ο Πούτιν ότι εγώ δεν πρέπει να έχω τον άτομο μες στο... Ξέρω ότι δεν είναι πόπουλα στην Κύπρο και στην Ελλάδα, είμαστε υπέρ της Ρωσίας παραπάνω, αλλά πιστεύω ως Κύπρος πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι σκέφτου το προηγούμενο, τώρα με το σχέδιο Τραμπ, διά του εδάφη. Δηλαδή σημαίνει και εμείς ότι αν τους δώσουμε εδάφη της Τουρκίας, τι το κακό, αφού έδωσε έκαμε εισβολή. Και τέτοια πράγματα, καταλαβαίνω ότι θέλεις την ειρήνη. Διάσμε το chance μου. Καταρχήν διαφωνώ μαζί σου. Εγώ νομίζω έχουμε ρωσοφοβία μέσα στην Ευρώπη. Να σου εξηγήσω λίγο τι εννοώ. Όλοι μέσα στην Ευρώπη λαλούσι Μάρτι, ο Πούτιν να μας πιάει όλους. Πρέπει να προσέχουμε. Και λέω ρε παιδιά, μα τώρα σοβαρά μιλάτε. Σοβαρά τα πράγματα, να έρθει να πιάει η Γαλλία, ο Πούτιν, να πιάει η Γερμανία. Ένα λεπτό, να τελειώσει. Τώρα σοβαρά μιλούμε, έχει 3 χρόνια προσπαθεί να πιάει το 15-20% της Ουκρανίας. Και δεν καταφέρει να το πιάει και γίνεται τόσο και να έρθει να πιάει η Ευρώπη. Είμαστε 450 εκατομμύρια κόσμος και είναι 180 εκατομμύρια. Να έρθει να μας πιάει εμάς και έχουμε τον ΝΑΤΟ, έχουμε την Αμερική. Θεωρώ το παράλογο και αστείο, αλλά τούτοι ούλοι και μιλώ με ευρωβουλευτές και προσπαθώ να συζητήσω, θεωρώ ότι έχουν έτσι ρωσοφοβία και βρίσκουν arguments ότι η Ρωσία κάνει στα elections, να μας κλέψει η δημοκρατία. Έχει κάποια πράγματα που ευάλει, αλλά πάμε λίγο να πούμε πώς το κάνουμε με το Κυπριακό. Εγώ αν το είδες, αν είδες τις ομιλίες μου και τα πράγματα που κάνω, συγκρίνω το πολλά και λέω ότι μέσα στην Ουκρανία είναι μέρος της Ευρώπης, στέλνετε λεφτά, βάλετε κυρώσεις στη Ρωσία. Το 19ο κομμάτι sanctions για τη Ρωσία, για την Τουρκία, τίποτε. Διούμε τους δισεκατομμύρια. Αλλά εγώ τι λάλλω. Τσινόν καιρό που ήταν ο πόλεμος,
έπρεπε να έρθουμε να πούμε, έχουμε βέτο στην Ευρώπη, και η Ελλάδα και η Κύπρος. Έπρεπε να έρθουμε, έχουμε βέτο και άμα έμπερασε. Τότε το 1974. Όχι τότε που έγινε το Ουκρανικό, να πούμε, παιδιά, θέλετε να βάλουμε sanctions στη Ρωσία, πρέπει να βάλετε πρώτα στην Τουρκία. Έπρεπε όμως να έχουμε το βέτο, πρέπει να έχει ελληνική υποστήριξη που και τρεις άλλες χώρες. Ναι, και η Ελλάδα, έβρισκε και από τον Όρμπαν και από τον Φίτσο. Έκαναμε λάθη πολλά στην πολιτική μας. Ναι, απλά κατάλαβες, εγώ θεωρώ ότι έπρεπε να χρησιμοποιούμε το πράγμα, ότι αφού βάλετε sanctions, βάρτε και στην Τουρκία. Αλλά η Ρωσία δεν θέλει να κατακτήσει την Ευρώπη με την έννοια της στρατιωτικής. Αλλά μην ξεχνάς, κάτι που εγώ δεν ξέρω και μάθα τελευταία, ότι της Φινλανδίας ο Στάλιν έκανε 2 εισβολές και έπιασε στο τέλος 14% από το έδαφος της. Και η Φινλανδία ήταν εναντίον του ΝΑΤΟ σφόδρα. Δηλαδή, και τώρα μπήκε μέσα στο ΝΑΤΟ. Και φοήθηκε, διότι σου λέει, αλλά τι έκαμε. Υποστήριξαν οικονομικά όλα τα ακραία κόμματα της Ευρώπης, το FET του Γερμανίας, τη Λεπέν, αποδειγμένα τούτα. Έκαμε εμποδόντω στην Εστονία, διάλυσε το σύστημα του. Γιατί η Αμερική πώς από τούτα κάνει όμως. Κάμνη και η Αμερική. Είμαστε εναντίον της Αμερικής, θέλω να φύγω. Αλλά εντάξει, εγώ για τη Ρωσία δεν θέλω να πω παραπάνω. Εγώ είμαι με διάθεση τούτο που να το ψηφίσετε, ότι θέλεις να. Ας το θέμα υποψηφιότητα, ότι θέλεις είμαι εθελοντικά να σε βοηθήσω να σου στείλω και γραπτά. Όχι, τιμή μου, είμαι σίγουρος ότι λαλείς τα που καλήν καρδιά του να πράγμα. Βεβαίως, πώς το λες, positive. Ναι, και είναι debate, είναι όμορφο διάλογο που κάνω. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε, τιμή μας. Έλα.